Σκαπούλα μου, σκαπούλα μου. Εγώ το έχω πει και μόνο εσύ, μόνο στα δικά σας το κάνεις. Τι θες, να βάλω ένα ουριακό και να την τρομάξω? Όχι, αν τις ξαφνικά έχουμε πει δεν κάνουμε κουμπάκια. Μην κάνεις κουμπάκια, είναι. Α, για να δούμε εδώ τι έχει. Περίμενε. Manuals online. Μορδέλιο. Κλείτο, περίμενα να δούμε. Είναι ζητησιόν. Εμάς ποια είναι το beauty mark, είναι curling. Περίμενα να δούμε αν θα βρούμε το φούρνο μας. Με κάπα το γράφω. Όχι το χέρι στο στόμα. Σταμάτα, Έλλη. Δεν έχουμε πει όχι το χέρι. Έλα, Έλλη. Πεινάς, Έλλη μου, πεινάς.